Κάποιοι. Αλλά άλλοι κόβουν φλέβα. Λοιπόν, σε κάθε περίπτωση όμως, λοιπόν, είσαι εδώ και αυτό το οποίο μου είπαν ορισμένοι πριν τη συνέντευξη είναι ρε φίλε το Χρυσαυγίτη θα έχεις. Κι άλλο Χρυσαυγίτη. Τόσο μαλάκες είναι. Δεν ξέρω πόσο. Η ώρα είναι κατάλληλη για να πω τη λέξη μαλάκας. Μαλάκινης εγκεφάλου. Κάθε ώρα είναι κατάλληλη για να πεις τη λέξη μαλάκας, υποθέτω. Ναι. Γιατί δεν το λες? Δεν είναι κακή λέξη. Είναι η μαλάκινσης. Είναι ασθένεια. Ναι. Όπως επίσης και το γαμίσι που λένε, εκ του γάμου βγαίνει. Λες, έγιναν 2 γάμοι. Βέβαια. Και το άλλο, η άλλη λέξη, ας πούμε, που την... είναι παρεξηγήσιμη. Κατάλαβες, υποκρισία. Η φίλη μου η Έσλιν, η οποία είναι ένα κορίτσι που γράφει τρομερά μικρά διηγήματα, και το οποίο της λέω βγάλει το γάμ. Και όντως έτσι το έβγαλε, διότι το βιβλίο ήταν μέσα γεμάτο γάμους, αυτό το ένα, και τα ίσια τα οποία λες εσύ μετά. Αλλά ξαναπάμε εκεί πέρα. Η διακοπή. Να σου κάνω τη διακοπή. Όσες θες. 1999, φίλος μου πολιτικός μου λέει, ετοιμάζεται η αποκαθήλωσή σου. Στο παιδάκι που ήρθε από το νησί, το οποίο τραγουδάει, αρέσει στον κόσμο, αλλά δεν είναι και μαλάκας. Αυτό το τύπο ας πούμε, που δεν είναι μαλάκας, που αρχίζει και μιλάει, και τι λέει? Λέει ανοησίες? Ανοησίες λέει? Αυτά που λέμε μέχρι τώρα είναι ανοησίες? Με έχεις καλέσει γιατί είμαι ανόητος? Όχι. Γιατί κάτι λέω και κάποιους ανθρώπους εκπροσωπούν, αντιπροσωπεύουν αυτά που λέω. Την κοινωνία, τους